Το να φτιάξεις το δικό σου mission statement, αυτό που λέμε την προσωπική δήλωση αποστολής, μπορεί να σε μπερδέψει τόσο πολύ, όπου στο τέλος, μέσα από αυτή τη διαδικασία, να βρεις ακριβώς ποιος είναι ο σκοπός στη ζωή. Ακούγεται περίεργο? Γιατί το χρειάζεσαι? Μια προσωπική δήλωση σκοπού και αποστολής μπορεί να σε βοηθήσει να αποκτήσεις σαφήνεια, εστίαση και την αίσθηση φυσικά του σκοπού. Λειτουργεί ως το προσωπικό σου σύνταγμα με σίγμα κεφαλαίου, βοηθώντας να παραμείνεις στο δρόμο που θέλεις και έτσι, ακόμη και υποσυνείδητα, να κάνεις εκείνες τις επιλογές που θα σε οδηγήσουν προς το σκοπό τον οποίο επιθυμείς. Θα λειτουργήσει σαν οδηγός για να πάρεις σωστές αποφάσεις. Ενισχύει την εστίαση και ταυτόχρονα και την ικανότητά σου για εστίαση. Και εκτός αυτού ισχυροποιεί τη θέληση. Ενισχύει το κίνητρο που έχεις προκειμένου να πετύχεις το σκοπό. Σου δείχνει και ορίζει τι είναι προσωπική επιτυχία για εσένα. Και έτσι έχεις αυτό που λέμε τα μέτρα και τα σταθμά για να ορίσεις εσύ τι είναι σημαντικό για εσένα. Και τι άλλο κάνει? Ενισχύει την αυτογνωσία. Όταν μπεις σε αυτή τη διαδικασία θα δεις πως θα ανακαλύψεις πράγματα για αυτό που είσαι, τα οποία πριν που δεν είχες σκοπό ή που δεν είχες μπει στη διαδικασία να φτιάξεις ένα σαφή σκοπό για τη ζωή σου, δεν μπορούσες να τα δεις με τίποτα. Έχεις φτιάξει ποτέ κάτι τέτοιο? Έχεις φτιάξει ποτέ το δικό σου mission statement?